Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τρίτη, 11 Ιουλίου του 2023. Από όποια πλευρά και να το δει κανείς, είναι η σημερινή και η αυριανή, είναι δύο ιστορικές μέρες. Είναι η Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ στο Βίλνιους της Λιθουανίας. Το ΝΑΤΟ, ενώ αντιμετώπιζε σοβαρά προβλήματα, υπαρξιακά προβλήματα μέχρι την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, αντιμετώπιζε υπαρξιακά προβλήματα. Πολλοί έλεγαν για ποιο λόγο να υπάρχει, δεν έχει λόγο ύπαρξης. Αποκορύφωμα των δηλώσεων και του προβληματισμού για το θέμα ήταν η δήλωση του Μακρόν που είπε το ΝΑΤΟ είναι εγκεφαλικά νεκρό. Και εκεί που συνέβαιναν όλα αυτά, η εισβολή αυτή εκ των πραγμάτων ενεργοποιεί όλους τους μηχανισμούς του ΝΑΤΟ, συσπυρώνεται το ΝΑΤΟ, δείχνει αντανακλαστικά πρωτόγνωρα τουλάχιστον για τα τελευταία 30 χρόνια, 40 χρόνια, και πέραν του ότι ενεργοποιεί τους μηχανισμούς σε όλα, και τους εθνικούς και τους ναταϊκούς μηχανισμούς στα κράτη της συμμαχίας, γίνεται και μια θεαματική στροφή. Δύο κράτη, Σουηδία και Φινλανδία, τα οποία είχαν παράδοση δεκαετιών στην ουδετερότητα, η κοινή τους γνώμη αλλάζει, ενώ ήταν 70% υπέρ της ουδετερότητας, έγινε πλήρης αντιστροφή υπό το φόβο της απειλής, της ρωσικής απειλής, η οποία πήρε και άλλες διαστάσεις με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Οι άνθρωποι πλέον θέλησαν να μπουν έδωσαν τη δυνατότητα στις κυβερνήσεις να καταθέσουν αίτηση και να μπουν στο ΝΑΤΟ. Είχαμε λοιπόν μετά από την εισβολή μία σύνοδο κορυφής στη Μαδρίτη, όπου τότε η αμερικανική διπλωματία έκανε ένα απίστευτο ελιγμό, και για να μην δώσει το δικαίωμα στην Τουρκία να κάνει βέτο μέσα στη σύνοδο του ΝΑΤΟ, έξω από την πόρτα της συνόδου έβαλε Αμερική, Σουηδία, Φινλανδία και Τουρκία και Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ να καθίσουν και να κάνουν μια συμφωνία, η οποία δεν δέσμευε το ΝΑΤΟ όμως. Με βάση αυτή τη συμφωνία έκανε κάποιες προσαρμογές η Φινλανδία, την ενέκρινε η Τουρκία. Για τη Σουηδία όμως, η οποία είχε ένα πιο... δεν είναι φιλελεύθερο το καθεστώς. Πιο φιλελεύθερο είναι της Φινλανδίας. Απλά είχε περισσότερους ετούντες άσυλο, ή σε αυτούς που είχε δώσει άσυλο είχαν πάρει σουηδική υπηκότητα. Εκεί λοιπόν η Τουρκία τα στήλωσε, και για να φτάσουμε στην Σύνοδο Κορυφής του Βίλνιους, όπου ήταν κομβικό σημείο να δούμε αν η Τουρκία τελικά θα άρει το βέτο ή δεν θα άρει το βέτο. Και τώρα θα πρέπει να κάνουμε εκπομπές, όχι μια εκπομπή, αλλά θα πρέπει να συμπτύξουμε τα γεγονότα, να πούμε το ζουμί, την ουσία. Είναι αλήθεια ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, όχι μόνον επειδή η Σουηδία είναι απαραίτητη στο ΝΑΤΟ, είναι απαραίτητη στο ΝΑΤΟ, όχι ο χερσαίος χώρος, ο θαλάσσιος χώρος, με Φινλανδία και Σουηδία, η Βαλτική θάλασσα, που αν έχετε χρόνο καθίστε και μπείτε μέσα σε ένα χάρτη μεγάλο, υδρόγειο σφαίρα, ή και ακόμα και στο διαδίκτυο, θα δείτε ότι είναι μια τεράστια θάλασσα. Τεράστια, 1000 χιλιόμετρα έχει αυτός ο κόλπος μεταξύ της, μπορεί και παραπάνω, μεταξύ Φινλανδίας και Σουηδίας. Είναι μια πολύ μεγάλη θάλασσα. Αυτή η θάλασσα λοιπόν και με τη Σουηδία μέσα γίνεται μια νατοϊκή λίμνη και περικλείει την Ρωσία στον κόλπο της Αγίας Πετρούπολης και στο Καλίνιγκραντ. Εν πάση περιπτώσει, η Τουρκία, και συνεπικορούμενη από την Ουγγαρία, πριν λίγες μέρες συναντήθηκαν ο Φιντάν με τον Υπουργό Εξωτερικών της Ουγγαρίας, και η Ουγγαρία είπε εμείς θα πούμε ναι όταν πει η Τουρκία. Και δεν τρέπονται και λίγο, λες και είναι ακολούθημα της Τουρκίας, χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο δούριος ύπος της Τουρκίας είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι η Ουγγαρία. Εν πάση περιπτώσει, ο Ερντογάν, αν και δεν ήθελε να... Η Αμερική λοιπόν για δύο λόγους θέλει να ξεπεραστεί το βέτο. Ο πρώτος για τη Σουηδία και ο δεύτερος για να πουλήσει ο Biden στρατιωτικό εξοπλισμό αξίας 20 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Μιλάμε για τεράστιο ποσό. Οι εταιρείες, οι βιομηχανίες όπλων τον πιέζουν, και υπάρχει κίνδυνος να συνθλιβεί
ο Ρόμπερτ Μενέντες από αυτόν τις πιέσεις, έτσι, να μπει στα δόντια της Μιλόπετρας. Για προσέξτε αυτό. Εν πάση περιπτώσει, προχθές είχα τηλεφωνική συνομιλία ο Μπάιντεν με τον Ερντογάν. Ο Ερντογάν πήγε να κάνει τα κόλπα του. Ξέρετε, οι μεγάλες δυνάμεις από ένα σημείο και μετά δεν υπάρχουν ούτε τα διπλωματικά ιωθώτα ούτε ευγένειες. Και ειδικά οι Καμπόιδες και οι Ρώσοι είναι σκληροί είναι. Λοιπόν, εκεί λοιπόν στο λαό που είχε τον Ερντογάν, του είπε σύμφωνα με διπλωματικές πηγές, με δημοσιεύματα που επικαλούνται διπλωματικές πηγές, εγώ δεν είχα διπλωματικές πηγές στην Ουάσιγκτον, ψέματα δεν μπορώ να πω, λένε το εξής, ότι σε κάποια στιγμή του είπε ο Ερντογάν, εντάξει ρε φίλε, άμα θες, άμα συνεχίσεις, εγώ οφείλω να σου πω να ξέρεις ότι το τίμημα που θα πληρώσει η τουρκική οικονομία θα είναι πολύ βαρύ. Με άλλα λόγια, σαν να του είπε, κοίτα, θα δεις τη λίρα, $1 σήμερα είναι 26, θα πάει 40. Εκτιμώ ότι ο Ερντογάν, όχι αυθαίρετα, από αυτά που επακολούθησαν, ότι ο Ερντογάν την έκανε την κολοτούμπα και βίστηση, είπε στα λόγια ότι εντάξει λεκτικά θα άρω το βέτο, πήρε μια υπόσχεση από τον Biden, για τα F-16, ο οποίος του είπε βεβαίως από μένα είναι ναι, όπως είναι στα τηλεπαιχνίδια, και θετική θα είναι η εισήγησή μου στο Κογκρέσο. Τότε ο Ερντογάν τον άκουσα χθες βράδυ που έλεγε, εντάξει, εσείς έχετε το Κογκρέσο και εγώ έχω την Εθνοσυνέλευση. Δηλαδή, θα πείτε εσείς ναι και μετά θα το αφήσετε στην Εθνοσυνέλευση, θα πω και εγώ ναι στο Βίλνιους, αλλά θα τα αφήσω στην Εθνοσυνέλευση. Εσείς στο Κογκρέσο, εγώ στην Εθνοσυνέλευση. Θέλοντας να πει ότι λέω ναι υπό όρους. Μάλιστα η Χουριέτ έχει 6 όρους, θα το δούμε μετά. Ναι υπό 6 όρους. Προσέξτε. Όμως, για να μην παρουσιαστεί αυτό σαν ήττα ή σαν κυβίστητη του Ερντογάν, την ίδια στιγμή τι έκανε ο Ερντογάν? Θα ανοίξουμε το δρόμο στη Σουηδία για να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ, όπως το ανοίξαμε στην Φινλανδία, αλλά και η Ευρωπαϊκή Ένωση θα ανοίξει το δρόμο στην Τουρκία να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μιλάμε, πραγματικά αυτό είναι κάτι που δείχνει έναν άνθρωπο που δεν επικοινωνεί με την πραγματικότητα. Τι σχέση έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, η διεύρυνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης με το ΝΑΤΟ? Από πού και ως πού? Από πού και ως πού? Εν πάση περιπτώσει, ακολούθησε συνάντηση με τον Σαρλ Μισελ, τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, κάτι ψέλισε και αυτός. Τι δουλειά έχει αυτός να πει αν δεν... Το θέμα της διεύρυνσης είναι ένα τεράστιο ζήτημα και αφορά και όλες τις χώρες μέλη. Εν πάση περιπτώσει, τι ζήτησε ο Ερντογάν? Να γίνω πλήρες μέλος, να επεκταθεί η Τελωνειακή Ένωση και να αρθεί και το καθεστώς βίζας. Για να πω ναι. Υπόθηκαν διάφορα, αναιρέθηκαν από την Ευρώπη και η Γερμανία είπε καμία σχέση το ένα με το άλλο. Πάντως, να πούμε το εξής. Καταρχάς, με τις απειλές για την οικονομία ο Ερντογάν τα έκανε πάνω του, εντάξει, έκανε πίσω. Τώρα, διπλωματικά πώς το χειρίστηκε ο Ερντογάν? Έπαιξε σε 5 ταμπλό για να βάλει βέτο. Προσέξτε, η Ελλάδα έβαλε βέτο που δεν το έβαλε καν. Το ψέλισε την παραμονή της συνόδου στο Βουκουρέστι και δεν έφεραν καν το θέμα για συζήτηση για να μην υπάρχει το βέτο, και από εκεί και μετά ο Καραμανλής έτρωγε μόνο σφαλιάρες, με αποτέλεσμα σήμερα να είναι στη γωνία. Αν και είναι ένας καλός πολιτικός. Εννοώ, ο πολιτικός του νους είναι δυνατός, η κρίση του δυνατή. Εντάξει, υπάρχουν κάποιες ενστάσεις για τις διοικητικές του ικανότητες για τα χρόνια που ήταν πρωθυπουργός. Είναι έντιμος, η εντιμότητά του δεν αμφισβητείται. Έντιμος από κάθε άποψη. Και όσον αφορά τη διαχείριση του δημοσίου χρήματος και όσον αφορά την πολιτική του στάση. Είναι έντιμος προς φίλους, προς κομματικούς, αλλά και προς τα άλλα κόμματα. Παρ' όλα αυτά τιμωρήθηκε. Τον πέταξαν επειδή, προσέξτε, ούτε καν είπε
είπε την παραμονή στο δείπνο νομίζω ότι εμείς δεν θα εγκρίνουμε. Γιατί δεν θα εγκρίνει η Ελλάδα? Για ένα δίκαιο αίτημά της. Και για να άρει το βέτο τελικά αναγκάστηκε να υπογράψει μία συμφωνία των Πρεσπών, αυτή την πατσαβούρα, και να αναγνωρίσει η Ελλάδα μακεδονική γλώσσα και ταυτότητα που όλοι γνωρίζουν ότι δεν υπάρχει, ούτε οι ίδιοι Σκοπιανοί πιστεύουν ότι είναι Μακεδόνες, έτσι μην τρελαθούμε, άμα ανοίξουν ένα βιβλίο θα το καταλάβουν. Δηλαδή η Ελλάδα κάτι πήγε να ψελίσει βέτο, το πήρε πίσω με απώλειες. Η Τουρκία, προσέξτε σε πόσα ταμπλό έπαιξε, σε 5 ταμπλό. Το ένα είναι το ταμπλό των ΗΠΑ. Φαίνεται ότι τα κέρδισε τα F-16. Υπό όρους, διαβάζω στο Μενέντες που λέει ακόμα και να επιμείνω εγώ στο βέτο, έχει τη δυνατότητα το State Department και ο Λευκός Οίκος να με παρακάμψουν. Όμως μετά δεν τελειώνουν τα όπλα μου, λέει. Μπορώ να συνεχίσω μετά, όσο συνεχίζεται η διαδικασία της παραγωγής και της παράδοσης, να ξαναβάλω άμα κάνει τα κόλπα του Ερντογάν. Να σταματήσω όπως έγινε με τα F-35. Εν πάση περιπτώσει, πάντως εκεί φαίνεται ότι κάτι κέρδισε. Δεύτερο ταμπλό είναι η Σουηδία. Τι κέρδισε από τη Σουηδία? Από τη Σουηδία κέρδισε την αλλαγή του ποινικού κώδικα, κέρδισε την άρση του εμπάργου όπλων, έτσι, και μάλιστα λέγεται ότι μία από τις δεσμεύσεις είναι και καμία χώρα της συμμαχίας δεν θα βάζει εμπάργο όπλων στην Τουρκία ούτε κυρώσεις. Τώρα αυτό δεν ξέρω, δεν είναι καν δεσμευτικό. Άρα από τη Σουηδία κέρδισε. Το τρίτο, κέρδισε στο ΝΑΤΟ. Τι κέρδισε? Την τοποθέτηση ενός συντονιστή αντιτρομοκρατίας στο ΝΑΤΟ. Ο Ερντογάν, όποιον περνάει στο απέναντι πεζοδρόμιο, το λέει τρομοκράτη. Όποιος δεν είναι στο δικό του πεζοδρόμιο και είναι στο απέναντι, το λέει τρομοκράτη. Βάλαμε δηλαδή. Να κάνουμε το ΝΑΤΟ εκτουρκισμό του ΝΑΤΟ. Πάντως έπαιξε εκεί και κέρδισε και την υποστήριξη του Στόλτεμπεργκ. Εντάξει, άδειο που κάμισο είναι, αλλά είπε ο Στόλτεμπεργκ στηρίζουμε την ευρωπαϊκή προοπτική της Τουρκίας και ο Μπάιντεν το είπε. Και έκανε η φοράδα σταλόνι. Και τι έγινε? Λοιπόν, επίσης κέρδισε υποτίθεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ο Σαρλ Μισελ έπαιξε και σε εκείνο το ταμπλό και έπαιξε και στο ταμπλό της Ελλάδας. F-16 και παραπομπές. Θα τα δούμε μετά αυτά. Άρα, επειδή έχουμε ακούσει πολλά, ότι παίζει σε 2 βάρκες και στο τέλος όποιος πατάει σε 2 βάρκες πέφτει κάτω μέσα και πνίγεται, θα δούμε. Δεν ξέρουμε πόσο επιτυχής ήταν η διαπραγμάτευση του Ερντογάν, πάντως επαναλαμβάνω έπαιξε σε πολλά ταμπλό. Και τουλάχιστον ήττα δεν τη λες αυτή την εξέλιξη. Έτσι. Δεν τη λες και νίκη, πάντως ήττα δεν τη λες. Γιατί, επαναλαμβάνω, ο Μπάιντεν δεν είναι ότι έκανε το χατήρι του Ερντογάν, είναι και τα 20 δις, κάποιοι τον πιέζουν από πίσω, έτσι. Και ο Μενέντες να προσέξει. Αυτό λέγεται τα δόντια της Μιλόπετρας. Πόσοι από εμάς έχουμε πάει σε υδρόμηλους ή και ανεμόμηλους? Έχουμε δει τα δόντια της Μιλόπετρας, ό,τι παίρνουν μέσα από το συνθλίβον. Λοιπόν, αυτά για τον Ερντογάν. Να πούμε όμως και κάποια άλλα ζητήματα που τέθηκαν στο Βίλνιους. Οι γερμανικές εφημερίδες έχουν κάνει μια αναφορά για τον Ερντογάν μεγάλη, με βάση την Deutsche Welle. Αναφέρονται επίσης και στην κατάρρευση της κυβέρνησης Ρούτε στην Ολλανδία. Πάμε για καινούργια κυβέρνηση λόγω μεταναστευτικού και ο Ρούτε λέει σταματάει την πολιτική του καριέρα. Ο Μενέντες για αυτό το παζάρι που έγινε μεταξύ Τουρκίας και Λευκού Οίκου και State Department έκανε και του Συμβούλου Ασφαλείας, έκανε μια δήλωση. Ο γερουσιαστής τον είπα και πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων του Κογκρέσου, Μπομπ Μενέντες, μίλησε σε συνέδριο του Economist στη Νέα Υόρκη και όταν η συζήτηση έφτασε στον Ερντογάν για το ζήτημα της αναβάθμισης αλλά και της απόκτησης νέων F-16 Viper από την Τουρκία, τόνισε ότι όταν έχεις έναν επιτιθέμενο που σου λέει να μην πουλήσεις όπλα με νόμιμο τρόπο, όχι, που σου λέει να του πουλήσεις όπλα με μη νόμιμο τρόπο, διότι να παρακάμψουμε το κατσά εννοεί,
για να συνεχίσει να έχει μεγάλο χάσμα δυνάμεων απέναντι σε αυτόν που επιτίθεται, λέει δώσ' μου όπλα, να έχω μεγάλο χάσμα απέναντι στην Ελλάδα, είναι προβοκάτσια και είναι εξοργιστικό αυτό. Δεν μπορούμε να έχουμε έναν Βίτο Κορλεόνε από καμία χώρα όσον αφορά τις αποφάσεις που παίρνουν για ζητήματα ασφάλειας για οποιαδήποτε άλλη χώρα. Δεν το βλέπω καλά το Μενέντες. Κορλεόνε τον Ερντογάν, γιατί αγαπητέ Μπομπ. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά το ίδιο θέμα, να δούμε τι είπε ο Μάικλ Ρούμπιν σε ένα άρθρο που έγραψε στην ιστοσελίδα, για να δούμε, σε μία ιστοσελίδα τέλος πάντων, στη δικιά του ιστοσελίδα. Η συμφωνία Τουρκίας-ΝΑΤΟ για τη Σουηδία είναι μία καταστροφή. Ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Γιένς Στόλτεμπεργκ, ανακοίνωσε ότι λίγες ώρες πριν από τη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ στο Βίλνιους είχε επιτέλους πετύχει το αδύνατο. Έπεισε τον Ερντογάν να άρει το βέτο για την ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Στα λόγια. Μετά θα πει εντάξει, το είπα εγώ, αλλά δεν περνάει η Εθνοσυνέλευση. Έχει δρόμο ακόμα η ιστορία. Η ομάδα του Προέδρου Biden, που εργάζεται επιμελώς στο παρασκήνιο, μπορεί να θέλει να μοιραστεί τον υποτιθέμενο θρίαμβο του Στόλτεμπεργκ. Να πούμε και εμείς κάτι κάναμε εδώ. Μην το κάνουν, λέει. Αυτό που οι αξιωματούχοι του ΝΑΤΟ χαρακτηρίζουν ως διπλωματικό αριστούργημα είναι στην πραγματικότητα μια καταστροφή. Αφήστε στην άκρη τον εξευτελισμό της Σουηδίας από την Τουρκία και την διάβρωση κατ' εντολή του Ερντογάν της ελευθερίας του λόγου και της δημοκρατίας σε αυτή τη χώρα. Δηλαδή ήρθαν τα άγρια να διώξουν τα ήμερα. Ο Ερντογάν, μια χώρα που το καρνέ της είναι κατάμαυρο από παραβιάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων, υποχρέωσε τη Σουηδία, μια δημοκρατική χώρα, να αλλάξει το δικαϊκό της σύστημα και να το κάνει σαν τα μούτρα του. Και αφήστε στην άκρη την υποκρισία του να αντιμετωπίζουμε τους Κούρδους στη Σουηδία ως τρομοκράτες, όταν οι υποστηρικτές του Ισλαμικού κράτους στην Τουρκία όχι μόνο περιφέρονται ελεύθεροι, αλλά και κατοικούν κάτω από τη μύτη του Ερντογάν και κάτω από τη μύτη των υπηρεσιών πληροφοριών της Τουρκίας. Μάλλον το πρόβλημα φαίνεται να είναι μια νέα συναλλαγή. Όχι μόνο η Τουρκία αναμένει τώρα την άρση των περισσότερων κυρώσεων που σχετίζονται με την άμυνα, το λέει, δεν θέλω, λέει, κυρώσεις για οπλικά συστήματα. Φέρτε μου κι άλλα να σκοτώνω Κούρδους, Έλληνες της Κύπρου, Άραβες, Έλληνες της Ελλάδας. Λοιπόν, αλλά Τούρκος αξιωματούχος είπε επίσης ότι η Τουρκία αναμένει τώρα από την Ευρώπη να κάνει γρήγορα βήματα και να ενταχθεί η Τουρκία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ενώ η διαδικασία ένταξή της είχε στην ουσία ήταν νεκρή. Με άλλα λόγια, η Τουρκία χρησιμοποίησε την παρουσία της στο ΝΑΤΟ για να παραλύσει τον θεσμό και να επωφεληθεί από το βέτο που έβαζε. Για να άρει αυτό το βέτο, ο Στόλτεμπεργκ και ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου Τζέικ Σάλιβαν θέλουν τώρα να εξουσιοδοτήσουν την Τουρκία να παραλύσει και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν έχει σημασία που παράλυσε το ΝΑΤΟ και τη Σουηδία, και να διαβρώσει εκ των έσω τον δημοκρατικό προσανατολισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι μυστικό, για παράδειγμα, ότι η Γερμανία υποχωρεί συχνά στον τουρκικό εκβιασμό επειδή φοβάται όχι μόνο ότι ο Ερντογάν θα ανοίξει τις πύλες των προσφύγων για να εισρεύσουν στην καρδιά της Ευρώπης, αλλά και επειδή η Γερμανία αξιωματική πληροφοριών πιστεύουν ότι ο Ερντογάν ελέγχει πυρήνες τρομοκρατίας στους κόλπους της τουρκικής διασποράς στη Γερμανία. Να σας το ξαναπώ, ξέρουν οι υπηρεσίες πληροφοριών της Γερμανίας ότι ανάμεσα στα εκατομμύρια των Τούρκων υπάρχουν και πυρήνες τρομοκρατίας και φοβάται η Γερμανία. Σου λέει, γιατί να πάω να τεντώσω το σχήνη με την Τουρκία, να έχω φασαρία στο εσωτερικό μου, ας την καλύτερα. Ούτε το πρόβλημα είναι μόνο οι πυρήνες των τρομοκρατών. Πριν από λιγότερο από μία εβδομάδα, ο Ντεβλέτ Μπαξελή, ο συγκυβερνήτης με τον Ερντογάν, έκανε την εξής δήλωση. Ο Αλάχ είναι ένας και ο στρατός του είναι τουρκικός. Ο Αλάχ είναι ένας και ο στρατός του είναι τουρκικός. Η πραγματικότητα είναι ότι η συμφωνία του Στόλτεμπεργκ δεν αποτρέπει
την Τουρκία από το να επαναλάβει τη συμπεριφορά της σε μελλοντικές αποστολές του ΝΑΤΟ. Εάν ο Ερντογάν απομακρυνθεί, αν εγκαταλείψει αυτό το πόκερ που το εγκατέλειψε και παρουσιάσει αυτήν την υπόθεση ως νίκη στον τουρκικό λαό που το έκανε, ο Στόλτεμπεργκ εγγυάται ότι κάθε μελλοντική σημαντική απόφαση του ΝΑΤΟ δεν θα είναι μια νέα ευκαιρία για εκβιασμούς από την Τουρκία και από τον Ερντογάν. Τον καλομάθατε δηλαδή τώρα. Ωστόσο η τραγωδία είναι πολύ μεγαλύτερη. Η Ουκρανία δεν είναι η μόνη ευρωπαϊκή χώρα που αντιμετωπίζει σήμερα ξένη κατοχή. Εδώ ο Μάικ Ρούμπιν χαλάει το σούπα στους δικούς μας. Κανένας δεν μιλάει για την τουρκική κατοχή. Κανένας. Πάνε αγκαλιάζονται με τους Τούρκους και ξεχνάνε ότι η Κύπρος είναι υποκατοχή. Άλλοι φιλιόντουσαν, παρακολουθούν να φιλιωθούν και... Λοιπόν, η Ουκρανία λοιπόν δεν είναι η μόνη ευρωπαϊκή χώρα που αντιμετωπίζει σήμερα ξένη κατοχή. Για σχεδόν μισό αιώνα η Τουρκία έχει καταλάβει το 1 τρίτο της Κύπρου, μια χώρα που σχεδόν για 3 δεκαετίες είναι πλήρες μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και παραμένει υποκατοχή. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση δίνει όπλα σε ένα άλλο κράτος που δεν είναι χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δίνει όπλα σε ένα κράτος που δεν είναι και δεν δίνει στο δικό της και δεν κάνει τίποτα για να το απελευθερώσει. Θα μου πεις, κάνουμε τίποτα εμείς για να μας βοηθήσει και η Ευρώπη? Σωστό και αυτό. Άλλωστε, ο Στόλτεμπεργκ και ο Σάλιβαν φαίνονται ουσιαστικά τώρα πρόθυμοι να ανταλλάξουν μια ζωντανή δημοκρατία με μια δράση που είναι περισσότερο συμβολική παρά ουσιαστική. Άλλωστε το ΝΑΤΟ χάνει ελάχιστα εάν η Σουηδία παραμείνει εκτός, αλλά ενεργεί σε στενό συντονισμό μέχρι το θάνατο του Ερντογάν. Μαζί τον έχουν πάρει αγκαλιά. Η Κύπρος δεν πρέπει να είναι θύμα της πεποίθησης των Ευρωπαίων και των Αμερικανών αξιωματούχων ότι η πολιτιστική ικανότητα απαιτεί θυσίες. Αποτελεί όλο ένα και περισσότερο βασικό αμερικανικό εταίρο ασφάλειας στην Ανατολική Μεσόγειο η Κυπριακή Δημοκρατία και η σημασία της αυξάνεται. Μια Κύπρος σήμερα αξίζει πιθανόν 5 Σουηδίες, ανεξάρτητα από το μικρό της μέγεθος, αλλά και το μικρό στρατό αυτού του νησιωτικού έθνους. Οι ηγέτες του ΝΑΤΟ μπορεί να πούν διάφορα στο Βίλνιος, αλλά το να δοθεί στην Τουρκία οποιοσδήποτε δρόμος για την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, χωρίς το τέλος της κατοχής στην Κύπρο και την αλλαγή της πολιτικής κουλτούρας, δημιουργεί προηγούμενο κατευνασμού και ενδυνάμωση ενός θεμελιωδώς αντιευρωπαϊκού καθεστώτος, για το οποίο η Ευρώπη, το ΝΑΤΟ και οι ΗΠΑ θα κληθούν να πληρώσουν πολύ υψηλότερη τιμή από ό,τι φαντάζονται. Ξέρετε τι μου είπε ένας φίλος από μια πολύ μεγάλη χώρα αυτές τις μέρες? Υπάρχει η άποψη ότι ο Πούτιν εισέβαλε στην Ουκρανία παίρνοντας ως παράδειγμα την Τουρκία που εισέβαλε στην Κύπρο και δεν πλήρωσε κανένα τίμημα. Σου λέει θα περάσει και το δικό μου έτσι. Και αυτό μας θυμίζει τον Χίτλερ, ο οποίος Χίτλερ όταν του φέραν το σχέδιο για την γενοκτονία των Εβραίων, είπε ρε παιδιά εντάξει και τι θα πει ο κόσμος, και του είπαν οι επιτελείς του, δεν θυμάμαι ποιος, γιατί ποιος είπε τίποτα στον Κεμάλ και στους νεότουρκους που έσφαξαν τους Αρμένιους, και εμάς δεν μας πει κανένας τίποτα. Τα ίδια γίνονται και με την Κύπρο τώρα, έτσι, για όσους ψάχνονται γιατί και πώς. Αυτά. Πάμε λίγο να δούμε τώρα το δεύτερο θέμα μας, το οποίο είναι η παρουσία του Έλληνα Πρωθυπουργού, τι είπε σήμερα δηλαδή. Λοιπόν, ο κύριος Μητσοτάκης έκανε δηλώσεις στο Βίλνιους. Πρώτα προηγήθηκε το ταξίδι του στην Λετονία, σήμερα είναι στη Λιθουανία. Είπε μεταξύ άλλων το εξής: ευελπιστώ και προσβλέπω ότι μπορούμε να οικοδομήσουμε πάνω σε αυτό το θετικό κλίμα και να κάνουμε κάποια σημαντικά βήματα προόδου που θα είναι προφανώς προς όφελος και των δύο λαών μας. Θα έχω την ευκαιρία να συναντηθώ με τον πρόεδρο Ερντογάν στην πρώτη συνάντηση μετά τη διπλή εκλογική μας επικράτηση και πιστεύω ότι και οι δύο με ισχυρή λαϊκή εντολή μπορούμε να κάνουμε ένα πρώτο βήμα επανεκκίνησης των σχέσεων Ελλάδας και Τουρκίας. Δεν είμαστε καταδικασμένοι να ζούμε με την Τουρκία σε ένα διαρκές κλίμα έντασης. Αναγνώρισε βέβαια
ότι η Ελλάδα και η Τουρκία έχουμε προφανώς σημαντικές διαφορές. Καλά, μέχρι προχθές δεν λέγαμε εδώ έχουμε μία διαφορά. Τώρα τις κάναμε πολλές τις διαφορές. Άλλα λέμε μέσα, άλλα λέμε έξω. Μία είναι η διαφορά. Μπορούμε όμως να συμφωνήσουμε ότι με γνώμονα τις σχέσεις καλής γειτονίας αλλά και το σεβασμό μας στο διεθνές δίκαιο θα χαράξουμε έναν οδικό χάρτη ώστε να μπορέσουμε να επιλύσουμε τη σημαντικότερη γεωπολιτική μας διαφορά που δεν είναι άλλη από την οριοθέτηση θαλασσίων ζωνών, πάλι το είπε, ενώ προχθές δεν το είπε, δηλαδή ΑΟΣ και η Υφαλοκρηπίδα, εδώ το διευκρινίζει, στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο. Σωστά αναφέρει και την Ανατολική Μεσόγειο, γιατί η Τουρκία διακαώς θέλει να χωρίσει το ένα από το άλλο, για λόγους δικούς της. Διότι πιστεύει ότι στο Αιγαίο η θέση της δεν είναι δυνατή και αν αποχωρήσει την Ανατολική Μεσόγειο και πει το δικαστήριο ότι πρόκειται ένα νησί, ένα συγκρότημα, το Καστελόριζο, και όλες οι άλλες εκτέσεις της Τουρκίας, εκεί θα της δώσει δίκιο. Εάν όμως το δικαστήριο θεωρήσει το Καστελόριζο ως τμήμα του συμπλέγματος της Δωδεκανήσου, μέρος της Δωδεκανήσου, αλλά και του Αιγαίου, τότε μπορεί να έχει διαφορετική κρίση. Γι' αυτό η Τουρκία λέει, πάμε πρώτα να κάνουμε το Αιγαίο και μετά την Ανατολική Μεσόγειο, το Καστελόριζο, για να πάρει περισσότερα από εκεί. Και εδώ σωστά ο Πρωθυπουργός λέει, αλλά λάθος μιλάει για σημαντικές διαφορές, δεν έχουμε διαφορές, μία διαφορά. Και πάλι θαλάσσιες ζώνες, μετά το διευκρινίζει. Αναφερόμενος στη Σύνοδο του ΝΑΤΟ, ο κ. Μητσοτάκης είπε ότι πραγματοποιείται στο Βίλνιους, ενώ λίγες εκατοντάδες χιλιόμετρα πιο πέρα μένεται η ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. Κατά συνέπεια, η επανεπιβεβαίωση των βασικών αρχών της συμμαχίας είναι σήμερα περισσότερο απαραίτητη από ποτέ και θέλω να χαιρετήσω την επί της αρχής απόφαση της Τουρκίας και του Προέδρου Ερντογάν να δεχθεί στους κόλπους της συμμαχίας τη Σουηδία και εύχομαι πολύ σύντομα και επίσημα η φίλη Σουηδία να αποτελέσει το 32ο μέλος της συμμαχίας μας. Λοιπόν, αυτά θα περιμένουμε να δούμε. Έχουμε πει στον κύριο Ερντογάν ότι η ανακοίνωση του Συμβουλίου του Υπουργείου Άμυνας δεν ήταν μόνο προς την Ελλάδα, απευθυνόταν και προς τον Ερντογάν. Του είπε, κοίτα, από τη γαλάζια πατρίδα και μετά θα συζητήσεις. Δηλαδή η γαλάζια πατρίδα δεν είναι για συζήτηση. Αυτό ας το έχουν υπόψη τους όσοι παραμυθιάζουν τον Πρωθυπουργό με διάφορα. Έτσι. Τέλος πάντων, θα είμαστε εδώ και θα δούμε τι γίνεται. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είπαμε ότι είναι η αντεπίθεση. Λοιπόν, η Γαλλία παραδίδει πυράβλους μεγάλου βελληνικού στην Ουκρανία, οι οποίοι θα επιτρέψουν στις δυνάμεις του Κιέβου να προστατεύουν τον εαυτό τους, τόνισε ο αρχηγός του γαλλικού κράτους Εμμανουέλ Μακρόν την Τρίτη, σήμερα δηλαδή, σύμφωνα με το πρακτορείο Reuters. Σήμερα συναντήθηκε με τον Ερντογάν. Αποφάσισαν την αύξηση των παραδόσεων όπλων και εξοπλισμού προκειμένου οι Ουκρανοί να διαθέτουν τη δυνατότητα να χτυπούν σε βάθος, διατηρώντας σε ισχύ το δόγμα να δίνουμε τη δυνατότητα στην Ουκρανία να υπερασπιστεί το έδαφος της. Ανέφερε ο Εμμανουέλ Μακρόν φτάνοντας στο Βίλνιους της Λιθουανίας. Ο Μακρόν αρνήθηκε να δώσει περισσότερες λεπτομέρειες για το είδος και την ποσότητα των πυράβλων που θα παραδοθούν στην Ουκρανία. Θα σας πούμε εμείς, θα τους δώσει τους Σκάλ, οι οποίοι είναι τα αδερφάκια του Storm Shadow, ίδια ή απλά αλλιώς ονομάζονται, είναι γαλλοβρετανικής παραγωγής και σχεδίασης. Storm Shadow τους λένε οι Άγγλοι, Scalp τους λένε οι Γάλλοι. Πόσους θα δώσει δεν ξέρω, αλλά και θα σας πω γιατί δίνουν σε λίγο. Η Γερμανία θα προσφέρει επιπλέον όπλα αξίας σχεδόν 700 εκατομμύριων ευρώ στην Ουκρανία. Έγινε γνωστό αυτό από κυβερνητικές πηγές σήμερα, πρώτη μέρα της Συνόδου Κορυφής στο Βίλνιους. Το Βερολίνο, που παρέχει στο Κίεβο τη δεύτερη μεγαλύτερη στρατιωτική βοήθεια μετά τη ΣΥΠΑ, είχε ανακοινώσει στις 13 Μαΐου, δηλαδή μια μέρα πριν την επίσκεψη του Γερμανού στη Γερμανία του Ζελένσκι, την παροχή όπλων αξίας 2,7 δισεκατομμυρίων ευρώ. Και η Νορβηγία αυξάνει τη στρατιωτική της υποστήριξη. Νωρίτερα η κυβέρνηση της Νορβηγίας είχε ανακοινώσει ότι θα αυξήσει το 2023
τη στρατιωτική της υποστήριξη προς το Κίεβο από τα 2,5 δισεκατομμύρια κορώνες, δηλαδή 2,18 δισεκατομμύρια ευρώ, στα 10 δισεκατομμύρια, 8,7 δισεκατομμύρια ευρώ, και παράλληλα θα ενισχύσει τη συνεισφορά της στο Ταμείο του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία. Λοιπόν, ακούστε τι γίνεται. Όλα αυτά είναι κινήσεις αγωνίας και απελπισίας. Αυτός ο πόλεμος δεν μπορεί να συνεχίσει. Κάνουμε μία εκτίμηση. Εδώ είμαστε, θα δούμε. Θα πάει το πολύ πολύ μέχρι τέλος του έτους. Δεν μπορεί να πάει παραπάνω. Δεν μπορούν. Ξέρετε, υπάρχει ένας ολόκληρος μηχανισμός παραγωγής αμυντικού υλικού στις χώρες του ΝΑΤΟ και στις χώρες που υποστηρίζουν την Ουκρανία. Αυτός ο μηχανισμός στήθηκε και λειτουργούσε με βάση τις πρώτης εισβολής ανάγκες των χωρών, που είχαν κάθε χρόνο κατανάλωση πυρομαχικών για ασκήσεις και βολές έναν αριθμό. Ο αριθμός αυτός τώρα έχει πολλαπλασιαστεί και δεν μπορούν οι υφιστάμενες παραγωγικές δομές, βιομηχανίες να ανταποκριθούν. Θέλει μια πενταετία για να... δεν μπορεί να αντέξει μέχρι τότε. Και γι' αυτό βλέπετε είναι κινήσεις απελπισίας και οι βόμβες διασποράς και τώρα η σκάλπ και ποιος δίνει ξανά. Αυτά στέγνωσαν. Όπως στέγνωσαν οι ελληνικές αποθήκες από πυρομαχικά, έτσι στέγνωσαν και στις ΗΠΑ. Λέει ότι για τα Stinger παίρνουν, επειδή είναι παλιά όπλα και δεν έχουν εκπαιδευμένο προσωπικό, παίρνουν 75χρονους παλιά μαστόρια να τα πάρουν για να παράγουν Stinger και να ζει σε μάη δηλαδή. Προσέξτε τώρα τι λέει ένας αναλυτής της CIA, πρώην αναλυτής. Οι ΗΠΑ δεν θα καλύψουν τις ανάγκες του Κιέβου σε πυρομαχικά και αυτό που περιμένει την Ουκρανία είναι η ήττα. Οι ΗΠΑ δεν θα μπορέσουν να αυξήσουν το αριθμό παραγωγής πυρομαχικών στην ποσότητα που χρειάζεται το Κιέβο και εξαιτίας αυτού η Ουκρανία αντιμετωπίζει ήττα πριν το χειμώνα, δήλωσε ο πρώην αναλυτής της CIA Larry Johnson στο podcast Using Freedom. Ο Johnson επισήμανε ότι η Ουκρανική αντεπίθεση μετατράπηκε σε καταστροφή. Μεγάλο μέρος του εξοπλισμού καταστράφηκε και αυτό είναι καταστροφικό για την Ουκρανία. Και ακόμα το χειρότερο είναι οι απώλειες σε ανθρώπινο δυναμικό. Υπήρξε τεράστιος αριθμός νεκρών και τραυματιών και δεν σημειώνουν καμία σημαντική πρόοδο στο κατεχόμενο από τους Ρώσους έδαφος. Λίγα χιλιόμετρα εκεί, λίγα χιλιόμετρα εδώ, αλλά δεν έχουν φτάσει καν στην πρώτη γραμμή άμυνας της Ρωσίας. Δεν υπάρχει, ξέρετε, ψυχραιμία να καθίσεις και να κάνεις μια συζήτηση για την καταστροφή στην οποία όθησαν αυτή τη χώρα, για την Ουκρανία μιλάω, όπου ενεπλάκησαν οι δυνάμεις που την υποστηρίζουν. Κοιτάξτε όλες τις χώρες. Ιράκ, μια χώρα πάμπλουτη, για πηγαίνετε να δείτε πόνο και δυστυχία. Αφγανιστάν, Σουδάν, Λιβύη, Σομαλία. Η Σομαλία ήταν παλιά Ιταλική απικία από ό,τι ξέρω. Για πηγαίνετε να δείτε, από το 90 μέχρι σήμερα δεν μπόρεσαν να ορθοπεδήσουν. Τα ίδια θα υποστεί και η Ουκρανία. Θα την εγκαταλείψουν μία κατεστραμμένη χώρα ή τέλος πάντων μπορεί να μείνει ένα κομμάτι που υποτίθεται θα το υποστηρίζουν. Να δούμε. Πάμε στο επόμενο θέμα. Η Ευρώπη θα είναι η πρώτη που θα αντιμετωπίσει καταστροφικές συνέπειες εάν ο πόλεμος στην Ουκρανία κλιμακωθεί. Δήλωσε σήμερα Τρίτη το ρωσικό κρατικό πρακτορείο ειδήσεων RIA Novosti. Στο ρωσικό πρακτορείο RIA Novosti, ο Κωνσταντίν Γκαβρίλοφ, Ρώσος διπλωμάτης με έδρα τη Βιέννη και υψηλόβαθμος διαπραγματευτής για θέματα ασφαλείας. Ο Γκαβρίλοφ, ο οποίος κατηγόρησε τη ΣΥΠΑ ότι οθούν την κατάσταση προς μια νέα κλιμάκωση,
προέβη στις παραπάνω δηλώσεις, καθώς τα κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ πραγματοποιούσαν τη Σύνοδο Κορυφής στο Βίλνιους. Η πολιτική του ΝΑΤΟ έναντι της Ρωσίας αυξάνει τον κίνδυνο άμεσης σύγκρουσης μεταξύ των μελών της Συμμαχίας και της Μόσχας, δήλωσε νωρίτερα ο Ρώσος πρέσβης στο Βέλγιο, Αλεξάνδερ Τοκοβίνιν, πάλι σύμφωνα με το ΡΙΑ Νοβόστι. Πάντως, αντιδράσεις για τα τεκτενόμενα στο ΝΑΤΟ και όσον αφορά τα επιχειρησιακά σχέδια του ΝΑΤΟ, που είναι 4.000 σελίδες, εγκρίθηκαν ήδη τα επιχειρησιακά σχέδια, αλλά και όσον αφορά τις σχέσεις ΝΑΤΟ-Ουκρανίας, που είναι το επόμενο θέμα, είχαμε αρκετές αντιδράσεις από πολλούς Ρώσους διπλωμάτες, αλλά και από την ίδια τη Ζαχάροβα. Τώρα, είδαμε ότι ο Σοϊγκού επιθεώρησε εργοστάσια κατασκευής επιθετικών ελικοπτέρων, τεθωρακισμένων οχημάτων, αρμάτων, και είδαμε επίσης ότι αρχίζει και παρουσιάζεται η εξυγχρονισμένη μορφή των στρατηγικών βομβαρδιστικών τύπου του Πόλεφ. Λέει ότι είναι εξυγχρονισμένα, δεν έχω δει παραπάνω λεπτομέρειες. Λοιπόν, αυτά, δεν έχουμε τίποτα άλλο για τη Ρωσία. Πάμε στο επόμενο θέμα, που είναι ΝΑΤΟ-Ουκρανία. Να δούμε δηλώσεις τωρινές, τώρα τις πήρα πριν από λίγο, των ηγετών των χωρών μελών και του Γενικού Γραμματέα για τη Σύνοδο Κορυφής και την Ουκρανία. Δηλώσεις του Γενικού Γραμματέα της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας, Στόλτεμπεργκ. Ο κύριος στόχος της συμμαχίας είναι η νίκη της Ουκρανίας ως δημοκρατικού έθνους της Ευρώπης, χωρίς την οποία δεν υπάρχουν εγγύησεις ασφαλείας. Δηλαδή, αν δεν νικήσει, δεν είμαστε ασφαλείς. Το μήνυμά μας στο Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν είναι: η πόρτα του ΝΑΤΟ παραμένει ανοιχτή για την Ουκρανία και ο αγώνας θα φέρει το ΝΑΤΟ στο κατόφλι το δικό του. Παρακολουθούμε τις ρωσικές ενέργειες στον πυρηνικό σταθμό ηλεκτροπαραγωγής του Ζαπορέζια και καταδικάζουμε την ανάπτυξη τακτικών πυρηνικών όπλων από τη Ρωσία στην Λευκορωσία. Θα πραγματοποιηθεί η αναρκτήρια σύνοδος κορυφής ΝΑΤΟ-Ουκρανίας, όπου θα κατεργηθεί το τυπικό σχέδιο για την ένταξη της Ουκρανίας στη Συμμαχία, γεγονός που θα επιταχύνει τη διαδικασία ένταξης. Το ΝΑΤΟ πρέπει να ανταποκριθεί στις αποτυχίες του Κιέβου, επεκτείνοντας την προμήθεια όπλων του. Τα ουκρανικά στρατεύματα αντιμετωπίζουν σκληρή αντίσταση από τις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις, οι οποίες έχουν δημιουργήσει μια προετοιμασμένη, οργανωμένη γραμμή άμυνας. Το ΝΑΤΟ δεν βλέπει κίνηση της ομάδας Βάγνερ προς την κατεύθυνση της Λευκορωσίας. Τα είπαμε, ρε παιδιά, αφού είναι οι άνθρωποι διακοπές. Από τις αρχές Αυγούστου θα πιάσουν δουλειά. Τι δήλωσε ο πρόεδρος της Πολωνίας, Αντρέι Ντούμπα? Μετά το τέλος της ένοπλης σύγκρουσης στην Ουκρανία, είναι δυνατή η αποστολή ειρηνευτικής αποστολής του ΝΑΤΟ στο έδαφος της Ουκρανίας. Και εκεί εμείς θα στείλουμε πολωνικό εκστρατευτικό σώμα. Ο Ούγγρος Υπουργός Εξωτερικών Πέτερ Σιζάρτο είπε: το προσχέδιο του τελικού εγγράφου της Συνόδου Κορυφής του ΝΑΤΟ δεν περιέχει τον ακριβή χρόνο και το συμφωνημένο σχέδιο για την ένταξη της Ουκρανίας στη Συμμαχία. Αυτή είναι η ατυχία της Ουκρανίας. Τη βάλαν να διαλυθεί και τώρα δεν τη λένε και πότε την πάρουν. Εάν και εφόσον. Βέλγος Πρωθυπουργός Αλεξάνδρ Ντεκρουά. Η Ουκρανία θα λάβει πρόσκληση στο ΝΑΤΟ αφού λάβει τη συγκατάθεση όλων των μελών της Συμμαχίας και εκπληρώσει όλες τις προϋποθέσεις. Πια στο αυγό και κούρευτο. Εμμανουέλ Μακρόν. Πύραυλοι μεγάλου βεληνικού θα μεταφερθούν από τη Γαλλία στην Ουκρανία για να υποστηρίξουν την επίθεση των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας. Πρόκειται για τα βλήματα Scalp, τα οποία είναι ανάλογα με τα Storm Shadow. Καγκελάριος Σόλτς. Η Γερμανία θα παράσχει στην Ουκρανία ως μέρος ενός νέου πακέτου στρατιωτικής βοήθειας αξίας άνω των 700 εκατομμυρίων ευρώ, οχήματα μάχης πεζικού Πούμα, 2 πυροβολαρχίες Patriot, 25 άρματα μάχης Leopard 1Α5 και 40 τεθωρακισμένα οχήματα μετάφρασης προσωπικού Marder, εξοπλισμένα και αυτά. Ο Νορβηγός Πρωθυπουργός
Γιώνας Γκάρ Στόρε. Η Νορβηγία προτείνει ένα πενταετές σχέδιο για τη στήριξη της Ουκρανίας, αυξάνει το Ταμείο Στρατιωτικής Βοήθειας της χώρας σε 900 εκατομμύρια δολάρια. Η Ουκρανία έχει ένα σχέδιο να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ. Με ομόφωνη συγκατάθεση των μελών της συμμαχίας θα μπορέσει να ενταχθεί στην Βορειοατλαντική Συμμαχία. Πάντως ξέρουμε, ο Στόλτεμπεργκ είδα πριν από λίγο δήλωση, είναι καθοδόν προς το Βίλνιους, είναι οργισμένος διότι δεν υπάρχει το χρονοδιάγραμμα για το πότε θα μπει. Υπάρχει όμως ένα σχέδιο που θα εγκριθεί ένα σχέδιο για τις εγγυήσεις ασφάλειας στην Ουκρανία, το οποίο θα εγκριθεί και θα προβλέπει τι εγγυήσεις ασφάλειας θα δώσει στην Ουκρανία. Το σωστό, προσέξτε, για να προστατευτεί η Ουκρανία πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες του το ΝΑΤΟ. Αυτοί την όθησαν στον πόλεμο. Εάν όχι, θα τα βρίσκαν οι Ουκρανοί με τους Ρώσους. Με το Μίνσκ, με το ένα, με το άλλο θα τα βρίσκαν με κάποιο τρόπο. Τώρα έπαιξαν ρόλο σε αυτό που γίνεται και βγάζουν την ουρά τους απ' έξω. Δεν είναι σωστά πράγματα αυτά, να καταστρέφεται μια χώρα. Έχουμε αναφέρει εδώ, να πάμε στο επόμενο θέμα, έχουμε αναφέρει για τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η πολεμική αεροπορία και των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής και της Γαλλίας από επιθετικούς ελιγμούς που κάνουν ρωσικά αεροσκάφη Σουχόι 34 και 35 στον εναέριο χώρο της Συρίας. Εκεί λοιπόν φαίνεται ότι κάτι συμβαίνει, ενώ υπήρχε ένα πρωτόκολλο και από το 2014 και μετά το τηρούσαν και οι Ρώσοι και οι Αμερικανοί, τώρα φαίνεται ότι κάτι έχει στραβώσει. Σε αυτό λοιπόν αναφέρεται το Πεντάγωνο, έχει κάνει μια δήλωση για το θέμα. Για να δούμε. Η Ρωσία συμπεριφέρεται σαν να έχει στόχο να προστατεύσει τους ηγέτες του Ισλαμικού κράτους με το να διακόπτει τις αμερικανικές αντιτρομοκρατικές επιχειρήσεις στη Συρία, δήλωσε ο αξιωματούχος του Πενταγώνου χθες Δευτέρα. Οι δηλώσεις του ήρθαν μετά την καταγγελία των ΗΠΑ ότι ρωσικά μαχητικά παρενόχλησαν αμερικανικά στρατιωτικά μη επανδρωμένα αεροσκάφη που στάλθηκαν στην περιοχή για να εξοντώσουν κορυφαίο τρομοκράτη. Συγκεκριμένα, το βιντεοσκοπημένο υλικό που έδωσε στη δημοσιότητα η πολεμική αεροπορία των ΗΠΑ, όπως υποστηρίζει, δείχνει ρωσικά μαχητικά αεροσκάφη να πετούν επικίνδυνα στις 5 Ιουλίου κοντά σε αμερικανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη πάνω από τη Συρία, ανάβοντας φωτοβουλίδες και αναγκάζοντας τα MQ-9 Reapers να κάνουν ελιγμούς για να τα αποφύγουν. Αντίστοιχη συμπεριφορά κατήγγελαν και για τις επόμενες 2 ημέρες. Αμερικανοί αξιωματούχοι επέκριναν την ρωσική αεροπορία για τους επιθετικούς ελιγμούς γύρω από πολλά αεροσκάφη του ΝΑΤΟ που επιχειρούν πάνω από τη Συρία σε πολλές περιπτώσεις κατά τη διάρκεια της περασμένης εβδομάδας. Την Παρασκευή έκλεισαν 3 συνεχόμενες ημέρες για αυτό που η ηγεσία του Πενταγώνου κατήγγειλε ως απερίσκεψη και αντιεπαγγελματική συμπεριφορά των πιλότων της Μόσχας. Κατά τη διάρκεια της σχεδόν 2 ωρών εμπλοκής την Παρασκευή, ένας απροσδιόριστος αριθμός ρωσικών αεροσκαφών πραγματοποίησε συνολικά 18 ελιγμούς κοντά σε 3 drones Reaper, τα οποία αναγκάστηκαν να αντιδράσουν για να αποφύγουν επισφαλείς καταστάσεις, ανέφερε ο υποπτέραρχος Αλέξης Γκρίνγκεουιτς της Αμερικανικής Πολεμικής Αεροπορίας. Αρκετές ώρες αργότερα, αυτά τα ίδια μη επανδρομένα αεροσκάφη Reaper πραγματοποίησαν επίθεση στην Ανατολική Συρία και με αυτή την επίθεση σκότωσαν τον πρώην επικεφαλής του ISIS Αμπου Μπάκρ Αλ-Μπαγδάτ. Η κεντρική διοίκηση των ΗΠΑ, η οποία αποκάλυψε το χτύπημα την Κυριακή, δήλωσε ότι δεν γνωρίζει για τυχόν θανάτους αμάχων από την επίθεση, αλλά εξετάζει τις αναφορές ότι ένας άμαχος μπορεί να τραυματίστηκε. Οι ΗΠΑ έχουν περίπου 900 στρατιώτες που έχουν αναπτυχθεί στη Συρία, όπου εκτελούν αποστολές εναντίον στόχων του ISIS. Η Ρωσία εντωμεταξύ δρά στη χώρα για να υποστηρίξει το καθεστώς Άσαντ. Ωστόσο, τους τελευταίους μήνες,
η Ουάσιγκτον έχει επιστήσει την προσοχή σε ολοένα και πιο επικίνδυνες ενέργειες από Ρώσους πιλότους, οι οποίοι, όπως λέει, παρεμβαίνουν στα συμφέροντα της Αμερικής στην περιοχή. Η εκπρόσωπος του Πενταγώνου, η Σαμπρίνα Σινγκ, δήλωσε στους δημοσιογράφους τη Δευτέρα ότι είναι ξεκάθαρη η αποστολή των ΗΠΑ στη Συρία να νικήσουν το Ισλαμικό κράτος. Οι Ρώσοι το γνωρίζουν αυτό. Ξέρουν ακριβώς πού δραστηριοποιούμαστε και έτσι δεν υπάρχει καμία δικαιολογία για τη συνεχή παρενόχληση των MQ-9 από τις ρωσικές δυνάμεις μετά από χρόνια αμερικανικών επιχειρήσεων στην περιοχή με στόχο τη διασφάλιση της διαρκούς και τελειωτικής ήττας του Ισλαμικού κράτους, είπε. Και είναι σχεδόν σαν οι Ρώσοι να θέλουν τώρα η αποστολή τους, να έχουν τώρα αποστολή τους να προστατεύσουν τους ηγέτες του ISIS. Επομένως δεν μπορώ να μιλήσω για άλλες αποστολές, αν έχουν αποτροπή από τις ρωσικές ενέργειες. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι η CENTCOM μπόρεσε να εκτελέσει επιτυχώς αυτή την αποστολή παρά τα όσα προσπαθούσαν να κάνουν οι ρωσικές δυνάμεις στον αέρα. Εγώ το θεωρώ πραγματικά περίεργο οι Ρώσοι να υποστηρίζουν τον ISIS. Δεν μπορώ να καταλάβω. Κάτι συμβαίνει εκεί που δεν το ξέρουμε. Λοιπόν, και το αναφέρω αυτό γιατί και ο Άσαντ και οι Ρώσοι έχουν πληγεί από τον ISIS τα προηγούμενα χρόνια. Δηλαδή κατέλαβαν την Παλμύρα, έφτασαν έξω από τη Δαμασκό, πλήρωσαν με αίμα για να τους διώξουν. Τώρα να τους υποστηρίζουν δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται εκεί πέρα. Κάτι άλλο θα παίζεται και έχουν τον ISIS μπροστά. Λοιπόν, εδώ τώρα θα δούμε κάτι περίεργο. Δικαστήριο της Λιβύης καταδίκασε 37 άτομα που εμπλέκονται στη διακίνηση μεταναστών και μάλιστα σε 5 από αυτούς επέβαλε ποινή ισόβιας κάθριξης. Στην Ελλάδα οι διακινητές είτε πληρώνονται από διάφορα κέντρα και από το ελληνικό κράτος ως διασώστες, ως ΜΚΟ, και άμα πας να τους πεις τίποτα σου ζητάνε και αποζημίωση, σου κάνουν και μήνυση. Καταλαβαίνετε τι λέω, έτσι? Ούτε ίσα με τη Λιβύη δεν είμαστε. Συγγνώμη, όλοι αυτοί που έρχονται, ξέρετε, κάποιος εύστοχα λέει, χάνουν τα διαβατήριά τους, χάνουν τα ατομικά τους έγγραφα, το μόνο που δεν χάνουν είναι το κινητό. Εκείνο το κινητό το παίρνεις όλες τις τηλεφωνικές κλήσεις και όλους τους, πιστεύω ότι επιτρέπεται, έτσι, δεν νομίζω. Λοιπόν, γίνεται με εισαγγελέα αυτό. Παίρνεις λοιπόν όλα τις επαφές του, τα βάζεις στον υπολογιστή και βλέπεις από 100 άτομα ποιος έχει το ίδιο νούμερο, εκείνος είναι ο διακινητής. Τι πιο εύκολο? Διακινητής είτε στην Ελλάδα είτε στην Τουρκία. Γιατί λοιπόν δεν γίνεται αυτό να ξυλώσετε τα δίκτυα? Τώρα που μας δίνουν αυτά τα μαραφέτια οι υπολογιστές με τα προγράμματα, δίνουν τεράστιες δυνατότητες. Γιατί? Τι εξυπηρετούμε? Ξυλώστε τα δίκτυα των λαθροδιακινητών, από τα οποία το τουρκικό κράτος κερδίζει κάθε χρόνο από 3 έως 5 δισεκατομμύρια μαύρα λεφτά, κράτος και παρακράτος, και η οικονομία πόσα άλλα. Ξυλώστε τα για να αντιμετωπιστεί μέρος του προβλήματος. Και ό,τι άλλο λένε οι υπόλοιποι, ότι πρέπει να βοηθήσουμε και τις χώρες, να μην κάνουμε πολέμους μέσα, σωστό. Να βοηθήσουμε αναπτυξιακά τις χώρες, σωστό. Στην παιδεία, σωστό. Σε καθαρό νερό, σωστό, όλα μέσα. Αλλά τους διακινητές, τσακίστε τους διακινητές, αυτοί είναι οι εγκληματίες. Αυτοί φταίνε για τα ναυάγια. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι είπε η εκπρόσωπος του Κινέζικου Υπουργείου Εξωτερικών. Θα εκπλαγείτε για την Κύπρο. Τη θέση ότι καμία χώρα δεν πρέπει να παραβιάζει ή να έχει το δικαίωμα να παρεμβαίνει στην εδαφική ακεραιότητα ή την κυριαρχία μιας άλλης χώρας, διατύπωσε η εκπρόσωπος τύπου του Κινέζικου Υπουργείου Εξωτερικών Μάο Νίνγκ σε τοποθέτησή της για την Κύπρο, παρακαλώ. Εντάξει, ξέχασα πότε έχω να ακούσω δικούς μας να λένε τους Τούρκους τσακιστείτε και φύγετε από την Κύπρο. Είμαστε εγκύτρια δύναμη, εμείς δεν είμαστε.
Δηλαδή η Τουρκία επικαλέστηκε το δικαίωμα που απορρέει από τη συνθήκη εγγυήσεων και έκανε εισβολή. Η παραμονή των στρατευμάτων κατοχής δεν παραβιάζει τη συμφωνία και δεν δίνει το δικαίωμα στην Ελλάδα να επέμβει για να αποκαταστήσει και τη συνταγματική τάξη αλλά και την εδαφική ακεραιότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Γιατί δεν το κάνει η Ελλάδα? Και κάνουμε ακριβώς το αντίθετο. Και έχουμε τη μία το Μενέντες, την άλλη το Μάικ Ρούμπιν και τώρα έχουμε τους Κινέζους να υπερασπίζονται την Κύπρο καλύτερα από εμάς. Η κυρία Νίνγκ μίλησε τη Δευτέρα στο Υπουργείο στο Πεκίνο σε συνάντηση με ομάδα Κυπρίων δημοσιογράφων που επισκέπτονται την Κίνα στο πλαίσιο προγράμματος του Κινεζικού Ινστιτούτου Εξωτερικής Πολιτικής σε συνεργασία με την Κινεζική Πρεσβεία στη Λευκοσία, παρουσία της πρέσβυρας της Κυπριακής Δημοκρατίας στη Λαϊκή Δημοκρατία της Κίνας, Μάρθας Μαυρομάτη. Ερωτηθήσα πώς οι δύο χώρες μπορούν να βοηθήσουν η μία την άλλη προς υλοποίηση της αρχής για μία Κίνα και μία Κύπρο, δεδομένης της παρουσίας της Κίνας στο Συμβούλιο Ασφάλειας των Ηνωμένων Εθνών, η κυρία Νίνγκ εξήγησε ότι η διασφάλιση της κυριαρχίας και της εδαφικής ακεραιότητας είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα για την Κίνα. Εννοούν την Ταϊβάν αυτοί, έχουν και αυτοί τον πόνο τους. Υπογράμμισε πως πρώτα απ' όλα σε διεθνές επίπεδο θα πρέπει να διασφαλιστεί η αρχή ότι η εδαφική ακεραιότητα αποτελεί βασικό συμφέρον κάθε κυρίαρχου κράτους και καμία άλλη χώρα δεν θα πρέπει να έχει το δικαίωμα να παρεμβαίνει, ούτε να λέει για γαλάζιες πατρίδες και αυτές τις ανοησίες. Αλήθεια, έχουμε κάνει ένα διάβημα για τη γαλάζια πατρίδα? Για πέστε, τι πιστεύετε εσείς κάναμε? Και δεύτερον, όπως πρόθεσε, θα συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον είτε στο Συμβόλαιο Ασφαλείας, είτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε σε οποιοδήποτε άλλο διεθνές φόρουμ, εφόσον συμφωνούμε στην αρχή ότι η κυριαρχία δεν πρέπει να παραβιάζεται από καμία άλλη χώρα. Έτσι αντιλαμβάνομαι την κατάσταση, η τήρηση ορισμένων αρχών είναι πολύ σημαντική διεθνώς. Απαντώντας σε άλλη ερώτηση, τόνισε ότι η Κύπρος βρίσκεται σε μια πολύ σημαντική περιοχή, υποδεικνύοντας ότι η σταθερότητα και η ειρήνη στην περιοχή αυτή επηρεάζει τις εξελίξεις σε άλλες περιοχές του κόσμου. Είπε και άλλα πολλά, έβγε στο Υπουργείο Εξωτερικών της Κυπριακής Δημοκρατίας, γιατί σε συνεργασία, αυτά γίνονται σε συνεργασία με την Κινεζική Πρεσβεία στη Λευκοσία, έστειλαν δημοσιογραφική αποστολή στο Πεκίνο και εξασφαλίσαμε αυτές τις εξαιρετικά χρήσιμες για την εθνική υπόθεση της Κύπρου δηλώσεις της εκπροσώπου του Κινεζικού Υπουργείου Εξωτερικών, της δεύτερης μεγαλύτερης δύναμης του κόσμου, έτσι. Λοιπόν, πάμε γεωτρήσεις. Επειδή κάναμε και χθες μια αναφορά, πιο κοντά στη λήψη απόφασης για πραγματοποίηση ή μη ερευνητικής γεώτρασης για υδρογονάνθρακες στις θαλάσσιες περιοχές του Ιωνίου και του Τεμαχίου 10, στον Κυπαρισιακό κόλπο στη θαλάσσια περιοχή της Δυτικής Πελοποννήσου, έρχεται η Hellenic Energy, καθώς όπως ανακοινώθηκε σήμερα από την Ελληνική Διαχειριστική Εταιρεία Υδρογονανθράκων και Ενεργειακών Πόρων, ΕΔΕΙΕΠ, ολοκληρώθηκε επιτυχώς η πρώτη φάση της έρευνας στις περιοχές αυτές και ξεκίνησε η δεύτερη. Το πρόγραμμα της πρώτης φάσης για τις δύο περιοχές περιελάμβανε την πρόσκτηση και επεξεργασία 2.800 χιλιόμετρων δυσδιάστατων θαλασσίων σεισμογραφικών, μαγνητομετρικών και βαρυτομετρικών δεδομένων, γεωλογικές εργασίες για την ανάλυση της γεωλογικής λεκάνης και περιβαλλοντικές μελέτες. Η εταιρεία Hellenic Energy, σε συνεργασία με τη Διεθνή Εταιρεία Θαλάσσιων Γεωφυσικών Ερευνών Shearwater, έχει ολοκληρώσει με επιτυχία τις γεωφυσικές έρευνες για τα δύο τεμάχια ήδη από το Μάρτιο του 2022. Όπως αναφέρει η ΕΔΕΙΕΠ, το ελάχιστο πρόγραμμα εργασιών ολοκληρώθηκε με απόλυτη επιτυχία και τήρηση αυστηρότατων περιβαλλοντικών μέτρων, όπως το πρωτόκολλο ήπιας εκκίνησης, ενώ υπερκαλύφθηκε η ελάχιστη δαπάνη που προβλέπεται από τη σύμβαση ύψους 7,2 εκατομμυρίων ευρώ. Το χρονοδιάγραμμα της πρώτης φάσης έληξε στις 9 Ιουλίου 2023, προχθές. Σε ό,τι αφορά τη δεύτερη φάση των ερευνών, που ξεκίνησε 10 Ιουλίου,
Έχει διάρκεια 3 έτη και αφορά την κατελάχιστον ολοκλήρωση των εξής εργασιών. Για τον μπλοκ Ιόνιο προβλέπει την πρόσθεση και επεξεργασία 900 τετραγωνικών χιλιόμετρων τρισδιάστατων σεισμικών δεδομένων, γεωλογικές εργασίες, περιβαλλοντικές μελέτες. Για τον μπλοκ 10 την πρόσθεση και επεξεργασία 400 τετραγωνικών χιλιόμετρων τρισδιάστατων σεισμικών δεδομένων, πετροφυσική και γεωφυσική ανάλυση. Έχω μιλήσει κάποια στιγμή σε ένα κανάλι με αυτόν τον Αριστοφάνη Στεφάτο της ΕΔΕΙΕΠ. Είναι πραγματικά αξιόλογος άνθρωπος της προσφοράς, χωρίς εμπλοκές από εδώ και από εκεί. Είπε, είναι ο διευθύνων σύμβουλος της ΕΔΕΙΕΠ. Έχουμε ήδη οικοδομήσει μια πολύ καλή συνεργασία, η οποία είμαστε βέβαιοι ότι θα συνεχιστεί και στη δεύτερη φάση. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα που η εταιρεία ανταποκρίθηκε με εξαιρετική ταχύτητα στην παρότριση εκ μέρους της ελληνικής κυβέρνησης για επιτάχυνση του χρονοδιαγράμματος των ερευνών για κοιτάσματα φυσικού αερίου και ευελπιστούμε στην ταχεία ολοκλήρωση και της δεύτερης φάσης, πάντα με την ίδια αφοσίωση στην τήρηση των μέτρων προστασίας του θαλασσίου περιβάλλοντος και της θαλάσσιας ζωής. Με τους επενδυτές μας μοιραζόμαστε την πεποίθηση ότι η αξιοποίηση των φυσικών μας πόρων θα δώσει όθηση στην οικονομική ανάπτυξη της χώρας και θα ενισχύσει την ενεργειακή της ασφάλεια και εργαζόμαστε από κοινού για την επίτευξη της ενεργειακής μετάβασης σε ένα ενισχυμένο και βιώσιμο ενεργειακό χαρακτήρα. Λοιπόν, μακάρι έχουν υποθεί πολλά για τα ενεργειακά, να δούμε, επαναλαμβάνω, εντάξει, δεν είναι μόνο οι κατ' επάγγελμα υποστηρικτές του περιβάλλοντος, δεν είναι μόνο οι ευαίσθητοι, πιστεύω ότι όλοι οι Έλληνες, κανένας Έλληνας δεν θέλει να καταστραφεί το φυσικό περιβάλλον της χώρας. Αλλά αυτή η ιστορία της υπερβολικής επίκλησης της προστασίας του περιβάλλοντος πολλές φορές επιβαρύνει το περιβάλλον. Θα σας πω 2 παραδείγματα. Μου έλεγε, νομίζω ο πρώην Υπουργός Γεωργίας, ο κύριος Κοντός, από την Ξάνθη. Ενώ είχαν ένα πρόγραμμα για αρδευτικό με τα νερά του Νέστου, να αρδεύεται η περιοχή αυτή της Ξάνθης, το σταμάτησαν οι οικολόγοι και έτσι έχουμε γεωτρήσεις, οι οποίες γεωτρήσεις έχουν φτάσει σε τέτοιο βάθος, έχουν ρημάξει τον υδροφόρο ορίζοντα, ρουφάνε θάλασσα. Και όταν ρουφάς θάλασσα, έχει άλατα, με το πότισμα πάει στο χώμα και πέφτει η απόδοση του χώματος. Αυτό λέγεται οικολογική καταστροφή. Δεύτερο παράδειγμα, έχω μιλήσει με υπεύθυνους και με υπουργούς και με δημάρχους της περιοχής, περιφερειάρχες, μιλώ για την εκτροπή του Αχελώου. Εκεί έχει κάνει επένδυση, νομίζω η ΕΔΕΗ, πάνω από 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ. Μιλάμε για απίστευτα λεφτά. Είναι έτοιμα τα φράγματα, το μόνο που περιμένουν είναι η εντολή για να έρθει το νερό από τον Αχελώο, να γεμίσει το φράγμα και στη συνέχεια να αρδεύεται ο Θεσσαλικός κάμπος, ο οποίος αποτελεί το σιτοβολώνα της Ελλάδας και μπορεί να είναι και ο σιτοβολώνας των Βαλκανίων. Μου λένε, δεν θέλουμε νερό που θα στερηθεί είτε ο κάμπος της Αιτωλοακαρνανίας είτε και ο ίδιος ο ποταμός. Θέλουμε το νερό που χύνεται στη θάλασσα, το πλεονάζον ή μέρος του πλεονάζοντος. Έρχονται λοιπόν, επικαλούνται διάφορες μελέτες, δεν ξέρω τι, και ακόμα είναι δεκαετίες τώρα η εκτροπή του Αχελώου μένει εκεί και προσέξτε, καταστρέφεται. Φτάνουν οι αγρότες στην Θεσσαλία 250 μέτρα, 300 μέτρα να τραβάνε από εκεί πέρα νερό με, προσέξτε, 2 επιπτώσεις καταστροφής του περιβάλλοντος. Καταστρέφεται ο υδροφόρος ορίζοντας, καταστρέφονται τα χωράφια και τεράστια λεφτά στην ενέργεια. Αυτό τι είναι τώρα? Βεβαίως όλοι θέλουμε να προστατεύεται το περιβάλλον. Τι να πω τώρα, εντάξει, μπορεί κάποιοι βιομήχανοι να το γράφουν στα παλιά τους τα παπούτσια για να κερδίσουν. Οι πολίτες όμως θέλουν να προστατεύεται. Βάλτε τους πολίτες στο παιχνίδι, κάντε διάλογο και θα βρουν και την καλύτερη λύση, πιστεύω. Στο παιχνίδι και οι δήμονες, αλλά οι πολίτες να βρουν τη λύση. Όχι οι καρεκλοκένταυροι και όχι οι κατ' επάγγελμα οικολόγοι. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο μας θέμα.
τελευταίο θέμα είναι τα σχόλιά σας για το θέμα για τους απόδημους. Εδώ, για όσους αντιδρούν, δεν μιλάμε να δοθεί δικαίωμα στον απόδημο ελληνισμό να ψηφίζει. Έχει δικαίωμα. Για διευκόλυνση μιλάμε. Να μην υποχρεώνει τον άλλον να φύγει από τη Χιλή, να πάει στην Αργεντινή για να ψηφίσει αν ξεπερνάει όλα αυτά τα που βάλανε αυτό δεν είναι νόμος που ψήφισαν, αυτό είναι έκτρωμα. Εδώ λοιπόν πρέπει να βρεθεί τρόπος. Όλοι όσοι δικαιούνται ψήφου να βρεθεί τρόπος, να βρει το ελληνικό κράτος τρόπο να ψηφίζουν από εκεί που βρίσκονται, και αυτό να αφορά και τους εν Ελλάδη. Διότι στις εκλογές, ειδικά οι νέοι που δουλεύουν στον τουριστικό τομέα, που να φύγει ο άλλος από τη Φλόρινα, από την Κρήτη που δουλεύει, να πάει στη Φλόρινα να ψηφίσει 1 και 2 φορές. Δεν πήγε ο άνθρωπος. Να βρει τρόπο το ελληνικό κράτος, τα έχουν τα μαραφέτια αυτά τα ηλεκτρονικά, να ψηφίσουν από εκεί που δουλεύουν οι άνθρωποι. Τον ευκολότερο τρόπο. Μην κάνετε τα εύκολα δύσκολα. Άρα καμιά αλλίωση δεν ζητάμε και τίποτα. Το δικαίωμα που ήδη έχουν να ψηφίζουν, να τους διευκολύνουμε να το κάνουν χρήση. Και είναι υποχρέωση του κράτους αυτή. Όχι να παρακαλάμε τους πολιτικούς να βάλουν να ψηφίσουν πόσους τέτοιους χρειάζεται για τον εκλογικό νόμο, 180 πόσους χρειάζεται. Βατόσλοκος. Δυστυχώς η κυβέρνηση της Ελλάδας κάνει τραγικά λάθη για τον ελληνισμό. Να πω για ένα περιστατικό που έζησα σαν παιδάκι στο σχολείο από τη δασκάλα μου, που ακόμα να ξεχάσω. Είμαι 37 χρονών τώρα. Ήρθα στα 8 μου χρόνια. Ήρθαμε από την Γεωργία. Όταν πήγα στο σχολείο στην 3η τάξη, η δασκάλα μου με ρωτάει πώς ήταν εκεί στη Ρωσία. Εγώ σαν παιδάκι δεν ήξερα τι είναι η Σοβιετική Ένωση, πείνα, διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης. Στο μυαλό μου το μόνο πράγμα που είχα ήταν οι φίλοι μου και τα παιχνίδια που παίζαμε. Είχα καλές αναμνήσεις, καθώς όλα τα παιδάκια σε αυτήν την ηλικία, αν είναι από καλή οικογένεια, έχουν καλές αναμνήσεις όπου κι αν είναι. Είτε ζουν στα χωριά, είτε σε πόλεις. Και απαντώντας στην ερώτηση που έκανε η δασκάλα, απαντάω, καλά ήτανε κυρία. Και μου λέει, και αφού ήταν καλά γιατί ήρθατε τότε στην Ελλάδα. Δασκάλα, πάρτε της το δίπλωμα, κατευθείαν. Προσέξτε τώρα τι πληγή έκανε στο παιδί. Δεν ξέρω, αγόρι, κορίτσι είναι, τι είναι. Λέει, έσκυψα το κεφάλι, δεν ήξερα τι να απαντήσω εκείνη τη στιγμή, ράγισε η καρδιά μου, από τότε σταμάτησα να μελάω στην τάξη και σε 2 χρόνια μετά σταμάτησα το σχολείο και άρχισα να δουλεύω από τα 10 μου. Αυτό το κράτος, ακούστε, δεν το ιδρύσαμε για να βασανίζει τους Έλληνες. Το κράτος υπάρχει για να εξυπηρετεί τους Έλληνες. Εγώ υπηρέτησα 25 χρόνια το κράτος. Όπου και αν βρέθηκα, θεωρούσα βασική μου υποχρέωση να εξυπηρετώ είτε υφισταμένους, όταν ήμουν στο στρατό, όταν ήμουν στο προξενείο, τους ανθρώπους που ερχόντουσαν. Η εξυπηρέτηση, το κράτος υπάρχει για να εξυπηρετεί, όχι για να βασανίζει τους Έλληνες. Όπως έκανε αυτή η άθλια δασκάλα και ανάγκασε ένα παιδάκι να σταματήσει το σχολείο από τα 10 του, για τις ανοησίες που το είπε. Ελευθερωτής. Εμείς, η πλειοψηφία των αποδήμων, θα ψηφίζουμε πάντα με γνώμονα το συμφέρον της πανάρχιας πατρίδας μας και το γενικό καλό όλων των Ελλήνων, πάντα ενωτικά και έξω από κομματικούς δογματισμούς. Ζητούμε άμαση αποκατάσταση της αδικίας μέσα από ένα νέο εκλογικό νόμο. Επίσης πιστεύω ότι χρειάζεται να δημιουργηθεί ένα νέο δυναμικό Υπουργείο Απόδημου Ελληνισμού μέσα, όχι που έκανε 64 υπουργούς. Αυτό το Υπουργείο έπρεπε να είναι η αιχμή του δώρατος της πατρίδας. Ψευδομονάς 03. Τι γίνεται ρε, τι ονόματα είναι αυτά ρε παιδιά. Συγχαρητήρια. Ο ελληνισμός είναι πολύ ευρύτερη έννοια από το ελλαδικό κρατήδιο. Όχι κρατήδιο τώρα, εντάξει. Την Ελλαδίτσα μας κράτος να τη λέμε. Κρατεό κράτος τι θέλουμε. Επειδή δεν θέλουν αρκετά κομματικά κοράκια να τους χαλάσουν την κοτάλα οι Έλληνες της ομογένειας, κάνουν τα πάντα για να τους απαγορεύσουν
το αναφέρετο δικαίωμά τους να συμμετέχουν στις αποφάσεις για το μέλλον της πατρίδας και του έθνους τους. Προσωπικά θα πήγαινα ακόμα παραπέρα και θα έλεγα ότι θα έπρεπε να θεσμιστεί ο θεσμός της Εθνοσυνελεύσεως, στην οποία θα έστειλαν αντιπροσώπους όλοι οι Έλληνες όπου γης και η οποία Εθνοσυνέλευση θα ψήφιζε για Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας και για τον καθορισμό των στόχων και της μελλοντικής πορείας του ελληνισμού. Σταυρούλα Γιάκου, 2574. Κύριε Καλυτερίδη, εγώ ζω Λονδίνο. Πρώτον, η Ελλάδα για μας είναι ιδέα. Κάθε μέρα ταξιδεύουμε στην Ελλάδα μέσα από τις συζητήσεις μας και τον πολιτισμό μας που τον μεταφέρουμε στα πέρατα του κόσμου. Δεύτερον, οι Άγγλοι εδώ δίνουν το δικαίωμα ψήφου στους μετανάστες μόνο για την τοπική αυτοδιοίκηση. Στις εθνικές τους εκλογές έχουν δικαίωμα μόνο όσοι έχουν τη βρετανική υπηκότητα. Ναι, και στην Ελλάδα το ίδιο συμβαίνει. Νομίζω ότι είναι ευρωπαϊκή οδηγία αυτή. Και εγώ είπα ότι ας ψηφίζουν όσοι παίρνουν. Εγώ δεν είμαι αντίθετος να δίνουμε σε όσους πληρούν τις προϋποθέσεις. Αρκεί να υπάρχει μεταναστευτική πολιτική και να ξέρουμε ποια είναι η οροφή, σε πόσους πρέπει να δώσουμε, να δίνουμε και υπηκότητα και να σας πω κάτι, και να ψηφίζουν, να είναι και υποψήφιοι βουλευτές, ακόμα και πρόεδροι της Δημοκρατίας. Δηλαδή, εμείς πώς καμαρώναμε σαν γύφτικα σκερπάνια όταν ο Δουκάκης ήταν υποψήφιος πρόεδρος των ΗΠΑ και δεν θέλουμε να είναι, προσέξτε, να είναι και στην Ελλάδα, άλλο κράτος η Αμερική, εκεί η Αμερική χτίστηκε πάνω στα κόκαλα των Ινδιάνων, έτσι, το ίδιο και ο Καναδάς, και άλλο η Ελλάδα. Δεν την κάνουμε την Ελλάδα πάνω στα κόκαλά μας να έρθουν άλλοι να... όχι τέτοια. Αλλά να αποφασιστεί μια μεταναστευτική πολιτική σε κάποιους, σε έναν αριθμό, να μπει μια οροφή, να δίνεται η άδεια, να βάζουν υποψηφιότητα. Εγώ ειλικρινά χάρηκα για τον Σύριο 28 χρονών που έγινε δήμαρχος σε μια μικρή κομμόπολη στην Γερμανία. Να γίνουν και εδώ. Αρκεί να είναι άτομα παραγωγικά που να προσφέρουν στην κοινωνία και βεβαίως να διεκδικήσουν, αφού είναι άτομα που προσφέρουν, να διεκδικήσουν ψήφο και να τους ψηφίσουμε κι εμείς. Άλλο αυτό και άλλο μπάτε σκύλια λέστε, ξέφραγο αμπέλι, να μην ξέρουμε πόσοι είναι, αυτά τα πράγματα να κοπούν. Εν πάση περιπτώσει, αυτά για τον ελληνισμό, τον απόδημο ελληνισμό. Η εκπομπή απευθύνεται στον απόδημο ελληνισμό. Εγώ μας θεωρώ όλους μέρος ενός σώματος, του σώματος του ελληνισμού. Όπου και να ζει κανείς και πέμπτης γενιάς, δεν με νοιάζει. Αρκεί να καίει μέσα του η φλόγα του ελληνισμού. Όπου και αν βρίσκεται, ξέρει δεν ξέρει ελληνικά, ό,τι όνομα και να κουβαλάει, αρκεί να έχει, να διατηρεί την εθνική μνήμη και να καίει μέσα του η φλόγα του ελληνισμού. Λοιπόν, αυτά, καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.